Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο σε αυτό το κανάλι. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαωρικούς λόγους. Πάμε να δούμε τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον. Για να δούμε τι θα δούμε. Τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον με την ενέργεια που σας ενδιαφέρει, με τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει. Για να δούμε τι έγινε στο παρελθόν. 5 κύπελα. Με τα 5 κύπελα λοιπόν δείχνει ότι στο παρελθόν υπήρχαν κάποια προβλήματα από προηγούμενες σχέσεις και με σένα και με το άτομο που σε ενδιαφέρει. Επίσης εστιάζατε πάρα πολύ και οι δυο σας στα λάθη του ενός και όχι στο να βρείτε λύσεις. Γενικά δείχνει ότι πιστεύετε, όχι μόνο εσείς και το άλλο άτομο, ότι όλα χάθηκαν και πενθείτε για αυτά που έχουν γίνει στο παρελθόν και οι δύο, αλλά είστε και οι δύο επίσης μετανιωμένοι για αυτά που κάνατε. Και θα πω εδώ με την ενέργεια του Σκορπιού ότι ήσασταν και οι δύο αυτοκαταστροφικοί. Κάνατε και πολλές επανασυνδέσεις δείχνει εδώ. Κάπου δεν μπορούσατε να βάλετε όρια απ' την άλλη. Πολλές σκέψεις, υπερβολικές σκέψεις. Τι να πω τώρα εδώ πέρα, χαμός έγινε. Με τα 6 κύπελα δείχνει ότι γνωρίζεστε για πολλούς από πάρα πολύ παλιά και ξαναλέω, όλα τα χαρτιά σας δείχνουν ότι σχολιώσασταν πάρα πολύ με το παρελθόν από κακοποιητικές σχέσεις και δεν αφήνατε να χαρείτε αυτό που ζούσατε γιατί φοβόσασταν ότι θα ζήσετε ό,τι ζήσατε στο παρελθόν. Ξαναλέω, συνέχεια θα το λέω αυτό, και οι δυο σας ήσασταν σε μια τέτοια ενέργεια. Με τη Βασίλισσα Τοξιφών τα κορίτσια μπορεί να είχαν και έναν πολύ κακοποιητικό γάμο στο παρελθόν, είτε με αυτόν είτε με άλλο πρόσωπο, κακοποίηση. 7 ξέφυγε ο κλέφτης, έφυγε αυτό το άτομο με έναν τρόπο πάρα πολύ περίεργο. Με στρατηγική φυσικά, αυτός μας λέει ότι εγώ δεν άντεχα άλλο τις συγκρούσεις μαζί σου, αλλά το θέμα είναι ότι εδώ πέρα λέει δρούσε κρυφά σε σχέση με εσένα. Εδώ λέει ότι αυτό το άτομο είχε πολλά μυστικά που εσύ διαισθανόσουν, αλλά ίσως δεν ήξερες τι είναι αυτά τα μυστικά. Και έτσι εδώ δείχνει σίγουρα ότι μένατε για κάποιο χρονικό διάστημα μαζί, εσείς οι δύο, και κάποιος αναχώρησε με τους 4 ράβδους. Έφυγε λοιπόν από εσάς και εκεί που πιστεύατε ότι εντάξει τώρα ήρθε η ώρα να χαρούμε, έφυγε αυτό το άτομο και κοινωνικά ίσως δεν σας αποδέχονταν άτομα της οικογένειάς του επίσης. Δηλαδή δεν ήσασταν σε όλους αρεστοί. Με τον ερημίτη να ψάχνει να βρει το δρόμο του, η ενέργεια αυτή δείχνει ότι έχασε την πνευματικότητά του αυτός ο άνθρωπος. Κάτι του συνέβη, είχε σαν να άκουγε φωνές μέσα του, ότι πρέπει να φύγει, πνιγότανε, είχε πάρα πολλές σκέψεις, συνέχεια υπερανάλυση, συνέχεια, μιλούσε με τον εαυτό του αυτό το άτομο, πάρα πολλές σκέψεις οι οποίες, επίσης κάτι άλλο που λέει είναι ότι θα ήθελε από εσάς το τέλειο, αλλά δεν ήξερε τι είναι το τέλειο, γι' αυτό και έβγαζε γκρίνια. Γενικά έπρεπε να κάνει μία αυτογνωσία αυτό το άτομο, ποτέ δεν έκανε. Και αντί να κάνει αυτογνωσία του έβγαινε πάρα πολύ θυμός με τον βασιλιά νερού. Δεν μπορούσε να διαχειριστεί τα συναισθήματά του καθόλου και θα έπρεπε να μιλήσει με ένα σύμβουλο οπωσδήποτε. Δεν δείχνει να αντιμετώπιζε την κατάσταση όρημα και έτσι αντί να έχετε σταθερότητα, εδώ έκανε το αντίθετο. Βλέπεις, σας έκανε και bullying, λέει αυτός ο άνθρωπος, ήταν συνέχεια επιθετικός απέναντί σας, με τα 5 ξέφη, και είναι σαν να μην ήθελε να λύσει τα προβλήματα.
Γενικά αυτό το άτομο πίστευε ότι πώς να σου πω, ότι δεν, αυτός ο άνθρωπος σας κατηγορεί ότι δεν του θερεώσασταν σωστά, σας κατηγορεί ότι τον προδίδετε, μια τρελή κατάσταση, γιατί μάλλον είσαστε όμορφα κορίτσια εδώ πέρα, γιατί έχετε εδώ, δείχνει 5 ξύφη, Αφροδίτη στον υδροχό, εξυπνάδα, δείχνει εδώ ομορφιά, δείχνει τέτοια πράγματα. Οπότε μάλλον αυτός με τον βασιλιά νερού ένιωθε πιο κατώτερη ενέργεια από σένα και σου έβγαζε επιθετικότητα γι' αυτό το λόγο. Και έτσι ήρθαν τα πάνω κάτω με τον τροχό. Ο τροχός κανονικά είναι μια εξαιρετική κάρτα, εδώ πέρα δείχνει ότι μόνο αυτό δεν έγινε. Τα καλά του τροχού γύρισαν ανάποδα τα πράγματα, εκεί που περιμένατε έγινε ένας κύκλος ανάποδος, δηλαδή πήγαν ανάποδα τα πράγματα, γιατί δεν υπήρχε, όπως σου είπα, πνευματικότητα, έπρεπε να σας βάλει το σύμπαν σε μια κατάσταση κύκλου καινούριου, να αλλάξετε κάποια πράγματα. Αυτό είναι το κάρμα, να μαθαίνω για να αλλάζω, αυτό ακριβώς σας έκανε. Η μεγάλη αίρια σας είχε στείλει όλα τα μηνύματα ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι κάτι είναι κρυφό εδώ. Μπορεί να είχε και ένα κρυφό γάμο επίσης, ή εσείς μπορεί να είχατε ένα κρυφό γάμο. Γενικά δείχνει ότι σε αυτή τη φάση που ήσασταν έπρεπε να βγουν κάποια πράγματα στην επιφάνεια, φοβόσασταν ή ο ένας ή ο άλλος να δείτε την αλήθεια. Και γενικά δείχνει πάλι, θα σου πω για υποσυνείδητο, ότι η διαίσθησή σας έλεγε ότι κάτι περίεργο συμβαίνει, αλλά ίσως να μην μπορούσατε να καταλάβετε τι. Με τα 9 πεντάκτηνα είχατε χάσει και σαν να μην σας έδινε την αξία που σας έδινε προηγούμενα στο παρελθόν, οπότε έτσι κάπως ξεκίνησε η ανάποδη στροφή. Να μην, ρε παιδί μου, να μην σας δείχνει την αγάπη του, ξέρεις, να ήθελε πιο πολύ ανεξαρτησία, να ήθελε περισσότερο χρόνο, να ένιωσε την πίεση τη δική σου, γενικά ήθελε πιο πολύ αυτονομία, λέει αυτός ο άνθρωπος, και απολάμβανε τα υλικά αγαθά μόνος του. Ναι, βλέπεις βασιλιάς πεντάκτηνων, του βλέπεις. Έχασες την ασφάλεια, δεν ένιωθες πια ασφαλής και έτσι κάτι έγινε και άρπαζε αυτός ο άνθρωπος πάρα πολύ έντονα, ξαφνικά. Ήθελε ακόμα να έχει τον πρώτο λόγο στη σχέση σας, αλλά ό,τι και αν λέγατε αυτός ο άνθρωπος αρπαζόταν και με τον υπότιτο ράβδον ξεκίνησε για κάποια καινούρια πρόσωπα εδώ από ό,τι βλέπω, με πρόσωπα τα οποία μπορεί να έχουν να κάνουν με ερωτικά εδώ. Γενικά είναι ένας άνθρωπος, λέει, που πήρε κάποιες αποφάσεις με ορμητικότητα και ήθελε να σου αποδείξει ότι τα γνωρίζει όλα, ότι είναι ο ξερόλας, ξέρεις τώρα τέτοια πράγματα, και ότι επειδή βγαίνεις εσύ πιο υψηλή ενέργεια, με τον έναν ή τον άλλον τρόπο είχε μια ζήλια απέναντί σου και ήθελε να αποδείξει ότι αξίζει περισσότερο αυτός με λάθος επιλογές που έχει κάνει. 7 κύπελα, σαν είχε κλείσει τα μάτια του και να πήγαινε βουρ με οτιδήποτε ήταν λάθος στη ζωή του, απλά να κάνει κάτι άλλο εκτός από σένα. Τα 7 κύπελα λοιπόν βρισκόταν σε σύγχυση και υπήρχαν κάποιοι πειρασμοί. Αν θα βάλω το βασιλιά πεντάκτηνων δίπλα στον υπότι ράβδον, εδώ δείχνει ότι ξόδευε αρκετά χρήματα αυτός ο άνθρωπος για να βρεθεί σε αυτούς τους πειρασμούς. Επίσης λέει ότι ξαφνικά απέκτησε πολλές επιθυμίες αυτός ο άνθρωπος και φαντασιώσεις. Άρα, επειδή βγαίνει πάρα πολύ τελευταία αυτό το χρονικό διάστημα αυτή η ενέργεια, αυτός ο άνθρωπος είναι εξαιρετικά ανώριμος και επικίνδυνος για σχέση. Αν δεν αλλάξει, που θα δούμε μετά στο μέλλον, αυτόν τον άνθρωπο δεν πρέπει να τον δεχτείς πίσω με τίποτα, γιατί είναι ένας άνθρωπος κακοποιητικός ψυχικά, για να κάνει το δικό του, πώς να το πω, να γίνει το δικό του. Μια βασίλισσα πεντάκτηνων εδώ δείχνει ότι κάποιος σου πήρε αυτό που είχες μέσα από τα χέρια σου. Εδώ μπορεί να έχεις πει ότι
ωραία, βλέπω ότι μπορώ να έχω κάποια ενέργεια, σταθερότητα και εκεί που το είπες αυτό, ένα φιλικό πρόσωπο, ένα γνωστό σου πρόσωπο ήρθε και σου πήρε τη χαρά. Μία αυτοκράτηρα που μπορεί να έχει ένα παιδί, μπορεί να έχει 2 παιδιά, μία γυναίκα που έχει παιδί, γι' αυτό τη λέω αυτοκράτηρα, αλλά μία ξεχασμένη αυτοκράτηρα η οποία είχε χάσει τις δυνάμεις της και προσπαθούσε με τις δυνάμεις ενός δικού σου ανθρώπου να ξαναπάρει την αυτοκρατορία της πίσω. Αυτή λοιπόν η γυναίκα την αρέσει πάρα πολύ η πολυτέλεια, άρα αν είχε λεφτά αυτός ο άνθρωπος τον κυνηγούσε για τα λεφτά του και γενικά δείχνει ότι κανονικά θα έπρεπε να είναι μια γυναίκα η οποία η αυτοκράτηρα συμβολίζει την αγάπη, εντάξει, όπως και η βασίλισσα νερού. Αυτή όμως, επειδή τη δείχνει στην αρνητική της ενέργεια εδώ πέρα, είναι ότι εσύ ήσουν πολύ πιο όμορφη από αυτήν και αυτή ήταν μια γυναίκα η οποία είχε χάσει πολλά πράγματα στη ζωή της, είδε ότι μπορούσε να κερδίσει κάποια πράγματα από αυτόν, σε έκανε κάποιον bullying και αυτή ίσως με κάποια λόγια που έβαλε σε αυτόν τον άνθρωπο. Αυτός ο άνθρωπος ξυπάστηκε στην κυριολεξία και ήθελε άλλα θέματα, άλλα άτομα και σου λέει τώρα εδώ πέρα, αυτή προφανώς εδώ τον έκανε πολλούς ντεμενάδες αυτόν τον άνθρωπο, όταν θέλεις να βγάλεις, να κερδίσεις πράγματα, ξέρεις τι γίνεται. Του πρόσφερε λοιπόν μία αγάπη που αυτός ψεύτικη, που αυτός την έβλεπε με μία δυσκολία στην αρχή, αλλά η πρόταση αυτή κάπως ήρθε σαν πρόκληση, με πρόκληση, τον προκάλεσε δηλαδή, και είναι σαν να του έδωσε μία ευκαιρία, να το πω έτσι, να κάνει κάτι και κάτι άλλο αυτός, αλλά ο υπότης του νερού είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι λίγο στα ερωτικά, ό,τι του δίνει παίρνει, να το πω έτσι. Με ποια έννοια, ότι είναι λίγο και λίγο τον πιάνουν στον ύπνο, κάπως έτσι. Τέλος πάντων, από εκεί και πέρα χρειάζεται εσύ με τα 4 ξύφη να ξεκουράσεις τον εαυτό σου από όλες αυτές τις τρελές σκέψεις που σε βασανίζουν, γιατί με τα 10 κύπελα διαλυθήκατε εδώ, έγινε χαμός, χάθηκε η αρμονία, χάθηκαν όλα. Δηλαδή σου λέω, εκεί που υπήρχε μια ειρήνη, μια τι ωραία περνάμε και πραγματικά περάσατε αρκετό χρονικό διάστημα καλά, γι' αυτό και κάπως σας είχε δείξει μια ηρεμία στην αρχή, αλλά με τον Άρη τους ηχθείς, γιατί τα 10 κύπελα αυτό είναι που ήμασταν τώρα εδώ πέρα, άρα τον προηγούμενο μήνα δείχνει ότι υπήρξε ένας χωρισμός ή λογομαχίες με αυτόν τον άνθρωπο, γενικά δείχνει ότι χάθηκαν όλα. Αυτό που είχατε για ολοκλήρωση χάθηκε μέσα από τα χέρια σας. Μάλιστα, για πάμε να δούμε τι θα γίνει. Ξαναλέω, αν έρθει με την ίδια πληροφορία, ούτε καν εγώ θα σε μαλώσω αν μπλεχτείς μαζί του. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πρέπει να μπει στη φάση του ερημίτη, για να δούμε, μπήκε, τι έγινε. Ένας άνθρωπος ο οποίος μόνο την πάρτη του κοιτάζει. Εσείς πια σήμερα που μιλάμε με τα 4 κύπελα έχετε πάρα πολύ κούραση και επαναξιολογείτε τα πράγματα, καλά κάνετε. Γιατί με τα 5 πεντάκτηνα παγώσατε, βιώσατε απίστευτο πόνο, 5 ράβδι, 5 ξύφι, 5 ράβδι και δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος θα σας διεκδικήσει, αλλά και το άλλο πρόσωπο που υπάρχει στη ζωή του δεν θα τα αφήσει τόσο εύκολα αυτό. Εσείς όμως, ποιο είναι το καλό σε αυτή την κάρτα, ότι όλο αυτό φεύγει από εσάς. Δεν μπορεί πια αυτός ο άνθρωπος να σας πληγώσει τόσο με τον ίδιο τρόπο, τώρα μπορεί εσείς να τον πληγώσετε παρά αυτός. Πάντως φεύγει αυτή, όλο το βάρος φεύγει, βλέπεις χαράζουν άλλα πράγματα για εσάς. 5 πεντάκτηνα εδώ πέρα, αυτοί οι άνθρωποι πολύ πνευματικά φτωχοί, οι δυο τους, είδανε ότι τέλος πάντων αυτός ο άνθρωπος πρέπει να ανακάλυψε ότι αυτή τον ήθελε για τα λεφτά. Αυτή τη στιγμή δείχνει και άμεσα κιόλας ότι θα υπάρξουν λογομαχίες εδώ, χαμός, ειδικά όταν έρθει σε εσένα, γιατί θα έρθει με τα 4 κύπελα. Θα προσπαθήσεις να βάλεις πάρα πολλά όρια, γιατί στο παρελθόν λέτε ότι σας έκανε και επίθεση αυτός ο άνθρωπος όταν φτάσατε στο σημείο να λέτε ότι εγώ πόσες κούπες ακόμα θα, πώς το λένε,
θα ξοδέψω για σένα. Εμείς έπρεπε να έχουμε ευημερία και εσύ παίρνεις τις κούπες μου και τις διαλύεις, κατάλαβες. Οπότε λέτε ότι εγώ τα βαριέμαι όλα αυτά πια, δεν θέλω και πολλά. Μπορεί να του αρνηθώ και, και νιώθετε και μία απάθεια, θα το σκεφτείτε πάρα πολύ, θα του βάλετε πολλά όρια αυτού του ανθρώπου και όπως σου είπα, για το συγκεκριμένο άνοιγμα, ναι, πρέπει να το κάνετε αυτό. Καταλάβες, πάρα πολλά όρια. Και όπως σου λέω τελευταία, θα πρέπει να αφήσεις και καιρός να περάσει. Λοιπόν, μία κρίση, η κάρτα της κρίσης είναι μια δικαίωση εδώ για σας, μια δικαίωση που θα δούμε ποια θα είναι αυτή η δικαίωση. Όμως, είναι μια κάρτα η οποία εσάς σας φέρνει μια ηρεμία και μια ισορροπία μέσα σας και κάποιος θα πληρώσει ένα κάρμα. Εδώ είναι κάρτα του κάρματος αυτή, έτσι. Κάποιος λοιπόν εδώ θα σας πει την αλήθεια, θα αναγνωρίσει ότι αυτά που έκανε, το αποτέλεσμα αυτών που έχει κάνει, μπορεί να είναι και να σας χάσει κιόλας με τις βλακίες που έχει κάνει. Θέλει, λέει, να του δώσεις μια ευκαιρία, γιατί λέει ότι θα σου πει την αλήθεια, ότι θα είναι κάπως ακέραιο τώρα αυτό. Για να δούμε, θα είναι αλήθεια. Ναι, με τον υπότι πεντάκτηνον έρχεται με μια σταθερότητα, βλέπει, σου δείχνει εδώ το νόμισμα, είναι η προσφορά που θέλει να σου κάνει. Κάνει, λέει, σκληρή δουλειά με τον εαυτό του, αργεί αλλά σταθερά προοδεύει, για να δείξει σε σχέση με σένα την αξιοπιστία που είχε χαθεί στο παρελθόν. Για να δούμε. Ναι, με τα 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι κάτι θα κλείσει πίσω, γιατί λέει ότι αυτά που έχω θέλω να τα κλειδώσω, γιατί έτσι πως ζούσε τα έχανε τα χρήματά του. Κάτι του ξεκαθαρίζει, ειδικά όταν θα είναι προς το γενέθλιο μήνα του Ταύρου. Εκεί θα αρχίσουν να ξεκαθαρίζουν πάρα πολλά πράγματα. Πάντως, λέει, θα αρχίσει να παίρνει την κατάσταση στα χέρια του αυτός ο άνθρωπος, αυτός που φέρθηκε σαν τον κλέφτη στην κυριολεξία με τα 7 ξέφη, και λέει ότι φεύγει από εκεί και χαμογελάει γιατί σκέφτεται ότι θέλει να έρθει σε εσένα. Και φυσικά πάντα που έλειπε πάντα το μυαλό του σε σένα το είχε. Βλέπεις, πάντα κοιτούσε πίσω αυτός ο άνθρωπος και μάλιστα ίσως πιέστηκε πάρα πολύ. Βλέπεις εδώ την θηλιά, από κάτι είχε πιεστεί και έρχεται λοιπόν με τους 3 ράβδους για μία αρχή καινούρια, ενώ έχει πάρει κάποια αποτελέσματα, έχει σκεφτεί κάποια πράγματα στη ζωή του που θέλει να δει τα αποτελέσματα. Αυτή τη στιγμή πλησιάζει, λέει, έρχεται προς τα εσάς και συμβαίνουν διάφορα πράγματα, κάποιοι επεμβαίνουν δηλαδή, κάποια γεγονότα μέσω εξωτερικών παραγόντων θα βοηθήσουν στο να είστε μαζί. Τώρα, πες το, στις 17 Απριλίου θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο αυτή η κάρτα. Μια ειδοποίηση έρχεται που θα βοηθήσουν κάποιοι για να έρθει αυτή η ειδοποίηση. Μας λέει ότι σκέφτεται τις προοπτικές της σχέσης σας και ξέρει ότι αυτή στην αναμονή που θα τον βάλετε θα μπει και λέει αξίζει αυτή η αναμονή που θα μου βάλεις, μάλιστα. Πολύ καλά, ναι, ο τροχός και αστέρι, έτσι, χαμός εδώ. Και με το αστέρι δείχνει ότι θα αποκατασταθούν όλα αυτά που γίναν στη ζωή σας μέσα από ελπίδα, πίστη. Αυτό είχε χαθεί, είπαμε, στο παρελθόν, έτσι. Και γνησιότητα, τώρα θα γίνει ένας γνήσιος άντρας. Στο παρελθόν δεν ήταν, τώρα αλλάζει. Εσύ, λέει, ήσουν το αθώο πρόσωπο εδώ πέρα, που το μόνο που έδωσες ήταν συναίσθημα και έπρεπε να ισορροπήσεις και εσύ. Άρα ζήτησες από κάπου να έρθει μια καθοδήγηση επάνω σου. Όλη αυτή η ιστορία θα σας ανανεώσει τώρα, θα γίνει κάτι καινούριο, θεραπευμένοι και οι δυο σας μέσα από μεγαλύτερα θαύματα. Σκορπιός εδώ, κάρτα θανάτου, κάρτα αναγέννησης λοιπόν.
Άρα κλείνει αυτή η εποχή του παρελθόντος, μάλλον οριμάζει αυτός ο άνθρωπος με στιγμής, καλά μου το πάει, και οριμάζει βαθιά, αλλάζει όλη του τη δομή αυτό το άτομο. Θα δεις λοιπόν, θα το δεις αλλαγμένο, θα δεις ότι θέλει να έχετε μια ισορροπία και μια ισότητα εσείς οι δύο, με δύο κάρτες, κάτι που στο παρελθόν δεν είχε. Αποδεσμεύεται από τις αυτοκαταστροφικές του τάσεις, φεύγει από αυτά τα πράγματα. Επίσης λέει ότι οι χωρισμοί που είχατε, γιατί δείχνει για χωρισμούς, τέλος πάντων ο χωρισμός που είχατε ήταν αναπόφευκτος για να γίνει αυτή η μεταμόρφωση. Ένας θάνατος της μιας σχέσης με πολύ πόνο κιόλας, φέρνει μια αναγέννηση και μάλιστα είναι σαν να λέτε ότι εάν δεν αλλάξεις, εγώ θα αποδεσμευτώ από σένα. Οπότε σε αυτόν τον άνθρωπο ενεργειακά τουλάχιστον το έχεις μεταφέρει αυτό, ότι δεν μπορεί να έρθει αν δεν είναι αλλαγμένος. Βλέπεις με τον πύργο, ακριβώς αυτό, 2 κάρτες στη σειρά το λένε. 2 κάρτες στη σειρά, ότι αυτός ο άνθρωπος τώρα βιώνει το δικό του πύργο, το δικό του γκρέμισμα. Ο πύργος είναι μια πάρα πολύ ισχυρή κάρτα, γιατί πρέπει να γίνουν οι αλλαγές. Έτσι, πώς θα αλλάξει κάποιος αν δεν διαλυθεί η ζωή του. Αυτό που είχε χτισμένο ήταν λάθος στο παρελθόν. Ήταν κάτι το οποίο ζούσε μια ψευδαίσθηση και τώρα ανακαλύπτει σιγά σιγά την αλήθεια μέσα από την κατάρρευση αυτή που έγινε, βίαιη κατάρρευση, και κάτι βίαιο γίνεται τώρα στη ζωή του που του αποκαλύπτει την αλήθεια, γιατί όλο αυτό που ζούσε αυτός ο άνθρωπος ήταν ένα ψέμα. Μέσα από αυτά τα ψέματα όμως τώρα έρχεται μια απελευθέρωση, γιατί ίσως να μην ήξερε και τι ήθελε μέχρι τώρα. Οπότε αυτό θα του φέρει μία ανακούφιση και θα έρχεται η ανακούφιση μέσα από την κατάρρευση, κατάλαβες. Δηλαδή είναι συγκλονιστικό. Όλη αυτή η ενέργεια του φέρνει μία δράση, θα πρέπει να δράσει, γιατί θυμήσου, είχαμε την αυτοκαταστροφή του Σκορπιού, καταστροφή του πύργου, έγιναν 1000 κομμάτια όλα τα όνειρα, και τα δικά του και τα δικά σου, και αυτή η κάρτα μας μιλάει για την κάθαρση, για την αφύπνιση, εξαιρετικά δυνατή ενέργεια, έτσι, ο πύργος. Πολύ, όταν γίνεται, είπαμε, να φοβόμαστε, να αγχωνόμαστε, να στεναχωριόμαστε, έτσι είναι, αλλά μέσα από αυτό θα γίνει και η αναγέννηση. Ακριβώς με τα 8 πεντάκτηνα, όλο αυτό το σκλήρινε αυτόν τον άνθρωπο, τον έκανε πιο σοβαρό αρχικά, πιο εργατικό πάνω στην παραγωγή της αγάπης, δουλεύει πάνω στην αγάπη και να βελτιωθεί κιόλας. Και η αλήθεια είναι ότι δείχνει μια επιμέλεια προς αυτό, ή θα δείξει, γιατί εδώ ότι τα πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με πράξεις. Όχι με λόγια του παρελθόντος, με ταξίφι και τα λοιπά, μπύρι και στο τέλος τίποτα. Εδώ έχει να κάνει με πράξεις. Και 7 πεντάκτηνα θα κάνει κιόλας, και θυμίσου που σου είπα ότι να περιμένεις, αυτός θα περιμένει και αυτός, δεν θα σηκωθεί να φύγει, επειδή θα του δώσεις χώρα, θα το πάει σιγά σιγά, θα περιμένει. Η δουλειά που έχει κάνει με τον εαυτό του για εσάς τους δύο, να πάρει τα αποτελέσματα με τα 7 πεντάκτηνα. Θα κάνει, λέει, υπομονή, γιατί λέει είναι στο στάδιο της ορίμανσης τώρα, και εσείς θα εξετάζετε την πορεία αυτού του ανθρώπου, και οπότε εδώ λοιπόν θα αξιολογηθεί αυτός ο άνθρωπος από το σύμπαν, έτσι. Για πάμε να δούμε ένα αποτέλεσμα. Νάτος ο υπότης στο ράβδον, αλλά αυτή τη φορά έρχεται σε σένα. Βλέπεις εδώ υπότης ράβδον εδώ, υπότης ράβδον εδώ. Στο παρελθόν λοιπόν μέχρι και το άλογο του νευρίαζε με τις βλακίες που έκανε αυτός. Ενώ τώρα έρχεται έτσι με πολύ διαφορετική ενέργεια, δείχνει αποστάσεις, έτσι. Υπότης ράβδον, μάλιστα. Ένας υπότης ο οποίος προσπαθεί να ηγηθεί για να έρθει σε σένα, λέει ότι
ήθελε για μεγάλο χρονικό διάστημα ανεξαρτησία, γι' αυτό για τους περισσότερους εδώ ο χωρισμός μπορεί να κρατάει αρκετό καιρό. Λέει ότι κάπως πιέστηκε, θυμήσου που είχαμε δει με τον κλέφτη, ίσως του είχες πει για κάποιους να προσέχει, να του έλεγες ότι πρόσεξε αυτόν, πρόσεξε εκείνο. Θα μπορούσε να βγαίνει κάτι τέτοιο, να ξέρεις. Γιατί λέει ότι κάπως ήθελες να φύγει από κάποιους φίλους, από κάποιους γνωστούς και αυτούς, ξέρεις, αυτούς τους κρατάει, τι να σου πω. Τέλος πάντων έρχεται πολύ παθιασμένος πίσω. Ναι, για επανασύνδεση, βλέπεις, έρχεται τρέχοντας. Αλλά πιο σοφός, το τονίζω, 6 κύπελα. Με τα 6 κύπελα σε νοσταλγεί κάθε δευτερόλεπτο, θέλει να επιστρέψει, είναι στο παρελθόν, είναι ξεκάθαρο αυτό για μας. Είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο με τα 6 κύπελα ότι θέλει να κάνει μια επανασύνδεση η οποία θα τον οριμάσει αυτή τη φορά, γιατί ζούσε αυτός ο άνθρωπος με αναμνήσεις του παρελθόντος, όπως σου είπα στην αρχή, από την παιδική του ηλικία, ίσως κακοποίηση, βέβαια βλέπεις φοβίες, έρχεται σε σένα με τους 9 ράβδους για να τον θεραπεύσεις ακόμη μία φορά αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή, εσύ στην αρχή είπαμε θα είσαι λίγο σε επιφυλακή για να γίνει τελευταία. Είστε πολύ κοντά τώρα, όταν θα το δεις να έρθει, θα είστε πολύ κοντά ως την τελευταία προσπάθεια που κάνετε για να πάτε ένα βήμα πιο πάνω. Είστε πολύ κουρασμένοι και θα κρατήσετε, είπαμε, μία αμυντική στάση απέναντι σε αυτήν την επανασύνδεση για να δείτε μέχρι πού θα το πάει. Ο Αυτοκράτορας εδώ, μάλιστα. Ο Αυτοκράτορας μας μιλάει για έναν τύπο ο οποίος τώρα πια θα βρει την λογική, θέλει επειδή υπήρχε ένα χάος ο ένας μακριά από τον άλλον, τώρα θέλει, λέει, αυτό να το διορθώσει. Εδώ αναλαμβάνει την ευθύνη, μ' αρέσει τώρα αυτή η ενέργεια εδώ, αναλαμβάνει την ευθύνη και θέλει να χτίσετε ένα πολύ γερό θεμέλιο. Βλέπεις ο πύργος που ήταν ότι δεν ήταν γερά τα θεμέλια. Τώρα Αυτοκράτορας θέλει να χτίσει κάτι πάρα πολύ γερό μαζί σου και να είναι ακλόνητο, να μην τον ταρακουνήσει, ούτε να σας ταρακουνήσει ποτέ και κανείς τίποτα. Και έτσι, έλα εντάξει, με την κάρτα του κόσμου τώρα πια ολοκληρώνεται ένας τεράστιος κύκλος, ο οποίος έχει να κάνει, είπαμε, με την καρμικότητά σας. Δεν ξέρω αν έχετε να κάνετε και με το εξωτερικό ή με οτιδήποτε άλλο που να αφορά το εξωτερικό. Μπορεί αυτός ο άνθρωπος να είναι από εκεί. Όπως και να έχει, κλείνει ένας κύκλος με όλα τα υλικά τώρα, σαν τον καλό μάγο είναι αυτή η κάρτα περίπου, με όλα τα υλικά για να πετύχει αυτή τη φορά το πάθος. Έχετε πολύ πάθος μεταξύ σας. Τι κρίμα που χωρίσατε εσείς οι δύο. Δώσ' πάμε. Και έτσι θέλει να φύγει από τα 5 πεντάκτηνα, να ξεκουραστείτε, χρειάζεται εσείς, αυτός θα τρέξει να σας προλάβει όσο μπορεί, αλλά δείχνει ότι εσείς τώρα εδώ το κοιτάτε με μια αμφισβήτηση, γιατί είστε πληγωμένοι, αλλά ευτυχώς δείχνει την ορίμανσή του και δείχνει τα γερά θεμέλια που θέλει να βάλει, ξαναλέω, στη σχέση. Είπαμε, έχουμε 7 και 8 πεντάκτηνα, μια σταθερότητα, μια οριμότητα και με το αστέρι μια θεραπεία, με μια ανατολή του ήλιου που θα χτίσει, θα βοηθήσει να ζεσταθεί ξανά η ψυχή σας. Έρχεται με προσφορά, ξαναλέω, να χτίσετε αυτό που είχατε από την αρχή. Άργησε, έτσι έπρεπε να γίνει, σου το λέω πολλές φορές, γιατί δεν αλλάζει ο άνθρωπος σε μία μέρα. Γι' αυτό λέτε πολύ δεν αλλάζει, δεν αλλάζει. Φυσικά και δεν αλλάζει σε μία μέρα. Θέλει και χρόνο, θέλει και να συμβούν πράγματα για να αλλάξει. Γενικά όμως αυτός εκπαιδεύεται. Γιατί εκπαιδεύεται? Γιατί έφευγε πάντα. Όταν έβλεπε την αληθινή αγάπη έφευγε, γιατί μπορεί να μην πίστευε ότι υπάρχει αληθινή αγάπη και να φοβότανε. Πολλά. Πάντως αυτός ο άνθρωπος πάντα έφευγε. Έχει το φευγιό, είχε τάσεις φυγής αυτός ο άνθρωπος. Αλλά μου λέει ότι δεν ήθελε να μείνει μόνος του. Και επειδή δεν ήθελε μόνος του και επειδή ήξερε ότι εσύ θα τον αφήσεις, αυτή την ιστορία είχε πλάσει στο μυαλό του, έφευγε. Καταλαβες αυτό το πράγμα. Οπότε τώρα αυτό θεραπεύεται, πραγματικά μπορεί
από αυτή την κρίση που περάσατε να μίλησε, γιατί κάπου μας έβγαλε ότι μπερδεύτηκαν και εξωτερικοί παράγοντες, άρα κάποιον μίλησε με κάποιους, βοήθησαν εδώ, που μπορεί και αυτοί να έχουν σχέση με το εξωτερικό. Γενικά δείχνει ότι είναι πάρα πολύ φοβισμένος στο αν δεχτεί σε αυτή την επανασύνδεση. Αυτό είναι που τον τρομάζει, τον τρελαίνει. Θέλει λοιπόν με κάποιον τρόπο να προσπαθήσει να σε πείσει. Δύο κάρτες μου δείχνουν την ωριμότητα. Τα μαθήματα δείχνει ότι τα πήρατε και οι δύο. Αυτό είναι ο πύργος, να πάρω τα μαθήματα για να χτίσω κάτι πάρα πολύ γερό και μέσα από τη στάχτη του, όπως έβγαλε ο Σκορπιός. Δύο συγκλονιστικές κάρτες. Έχετε υποφέρει και οι δυο σας πολύ και από το χωρισμό και από την προηγούμενη ζωή σας. Δουλεύετε και οι δυο σας τον εαυτό σας πάρα πολύ για να γίνετε καλύτεροι και να πάρετε αυτά που αξίζετε, που αυτοκράτορας δείχνει να σας τα δώσει. Ηρεμήστε λοιπόν, γιατί όλο αυτό θα σας αλλάξει εδώ, έπρεπε να γίνει για να αλλάξετε και εσείς και το άλλο άτομο. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες να ξεθολώσει ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων γι' αυτό. Από την άλλη, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οι αλλαγές λοιπόν είναι τεράστιες και το βλέπεις μπροστά σου, δεν γίνεται να μην δεν το νιώθεις. Όλα γύρω μας αλλάζουν, λόγω εποχής, λόγω συνθήκων, λόγω, όλα αλλάζουν. Δεν είναι τυχαίο όμως αυτό που βιώνουμε σήμερα. Και έτσι όπως παγκόσμια γίνονται αλλαγές, έτσι θα γίνουν και προσωπικά σε σένα. Αρκεί όλο αυτό να το κάνεις με θεραπεία μέσα σου και να σταματήσεις να έχεις δηλητήριο μέσα σου. Και εκείνος είχε και εσύ έχεις δηλητήριο, αυτό έπρεπε να θεραπευτεί. Προσέχετε, σταματήστε να φοβάστε, γιατί το χειρότερο σενάριο είναι να φύγει αυτός ο άνθρωπος από τη ζωή σας και να έρθει κάτι καινούριο. Οπότε το φόβο γιατί τον κρατάτε, εντάξει, προσέξτε πολύ. Εγώ θα ευχηθώ καλή Ανάσταση, να προσέχετε τον εαυτό σας, να τον αγαπάτε και αυτή η Ανάσταση να είναι η Ανάσταση ψυχής, Ανάσταση χαράς, ευτυχίες, να έρθουν όλα στη ζωή μας με το καλό. Αυτά όμως για να γίνουν πρέπει να τα θέλουμε και να τα ζητάμε, εντάξει. Να είστε καλά, να προσέχετε.